Ο Βαγγέλης, η Έλενα και η Κυριακή έχουν μια ωραία συζήτηση γύρω από την έκθεση ζωγραφικής της Ελένης με ονομασία Αφή. Ο Βαγγέλης ο Κουμπαρούδης έχει κάνει την επιμέλεια της έκθεσης και έχουμε επίσης τον σχολιασμό από και την Ελένη Κυριακή. Απολαύστε τους. Εμένα μου έκανε εντύπωση λίγο η διάζευση την οποία έκανες μεταξύ διαφόρων μορφών δημιουργικότητας, η οποία δεν μπορεί να αποτυπωθεί καθαρά και μόνο ως τέχνη. Μπορεί να είναι και άλλες μορφές. Δηλαδή, είτε είναι λόγος, ποίηση, παίζος λόγος, είτε είναι θέατρο, ας πούμε, είτε είναι ζωγραφική, κινηματογράφος. Υπάρχει κάποιο κριτήριο το οποίο διαχωρίζει το ποιο άτομο θα μπορέσει να περάσει από το ένα στο άλλο ή σχετίζεται καθόλου με τις προσλαμβάνωσες που έχει σε κάποια ηλικία ή μετέπειτα, είναι κάτι το οποίο προκύπτει, ας το πούμε, αυτόνομα ή είναι κάτι το οποίο καλλιεργείται και αναπτύσσεται μέσα στον χρόνο, ας πούμε, για να την ορίμασή του. Ουσιαστικά πάλι κάπως αναφέρθηκες σε μορφές τέχνης, ενώ εγώ έτσι κάπως μιλώντας για τη δημιουργικότητα, εστιάζομαι στην τάση, στην έμφυτη τάση που υπάρχει μέσα σε κάθε άνθρωπο, από τη στιγμή που γεννιόμαστε, που μας διευκολύνει έτσι να οδηγηθούμε κάπως προς την ανάπτυξη, την ορίμανση και την αυτονόμηση. Και η δημιουργικότητα υπάρχει μέσα ακόμα και σε πολύ απλά καθημερινά πράγματα. Από τη στιγμή που θα ξυπνήσω, η δημιουργικότητα είναι στο να επιλέξω τι θα ετοιμάσω για πρωινό, τι θα επιλέξω να φορέσω, τη διαδρομή που θα ακολουθήσω για να πάω στη δουλειά μου, ένα φαγητό που μπορεί να μαγειρέψω. Είναι μέσα σε κάθε τι έτσι, που έχουμε να δούμε, να σταθούμε και να επιλέξουμε μέσα στην ημέρα. Άρα είναι καθαρά ζήτημα επιλογών όταν μιλούμε για μορφές τέχνης. Αν έχω συγκεκριμένα εργαλεία, είτε αυτό εδώ είναι οι λέξεις, είτε είναι τα χρώματα και το πινέλο, είτε είναι, ας το πούμε, η κάμερα, θα είναι θέμα επιλογών για το κατά πόσο θα μπορέσω να βγάλω το αποτέλεσμα α, β, γ, ή είναι κάτι τελείως διαφορετικό ή ποιοτικότερο σε σχέση με τη δημιουργικότητα που εκφράζεται μέσα σε μια καθημερινότητα. Υπάρχει κάτι που το διαχωρίζει, δηλαδή. Το μέσο που θα χρησιμοποιήσει κάποιος για να εκφράσει αυτή τη δημιουργικότητά του είναι μια υποκειμενική έτσι, επιλογή και διαφορετική για τον καθένα. Ουσιαστικά, μέσα από αυτό υπάρχει και μια μορφή παιχνιδιού με έναν τρόπο. Δηλαδή με τα υλικά που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος, αν ας πούμε ότι μπορεί να επιλέξει να ζωγραφίσει, θα επιλέξει κάποια συγκεκριμένα υλικά. Υλικά που ταιριάζουν στον καθένα ξεχωριστά. Και η διαδικασία, έτσι, όλο αυτό είναι μια μορφή παιχνιδιού. Που το μέσο ουσιαστικά διευκολύνει τον καθένα προσωπικά στο πώς θα εκφραστεί με την επιλογή που έχει κάνει. Είναι μια μορφή παιχνιδιού η οποία μπορεί να οδηγήσει σε μια διαδικασία μάθησης κιόλας. Δηλαδή, εγώ πειραματίζομαι, χρησιμοποιώ τα μέσα, παίζω. Προφανώς, εκπαιδεύομαι σε κάποια πιθανά μοτίβα, εκπαιδεύομαι σε κάποιες βασικές, ας πούμε, λειτουργίες και συνδυασμούς. Πώς μετά από αυτό το παιχνίδι εγώ θα καταφέρω να πω ότι κατακτώ κάτι το οποίο μπορεί να αποτυπωθεί και να έχει αρχή, μέση, τέλος ή να έχει μία μορφή ή να έχει μία συγκεκριμένη, να τη χαρακτηρίσουμε απεικόνιση, να τη χαρακτηρίσουμε σχήμα, πιο γενικά σχήμα. Ούτως ή άλλως μέσα από το παιχνίδι με όποια μορφή, το παιχνίδι με τα υλικά, το παιχνίδι με ό,τι τέλος πάντων επιλέξει ο καθένας, δεν είναι μια απλή έτσι, ανάλαφρη διαδικασία, είναι μια διαδικασία μέσα από την οποία σχετίζομαι. Σχετίζομαι
με τα μέσα που έχω, σχετίζομαι έτσι με τον εαυτό μου, σχετίζομαι με όλο τον κόσμο. Και αυτό από μόνο του, αυτή η εμπειρία δηλαδή από αυτή τη σχέση, είναι ουσιαστικά η γνώση μου. Μου θύμισε κάτι καθαρά φιλοσοφικό αυτό το πράγμα. Τον Χούσερλ συγκεκριμένα, έναν από τους πρωτεργάτες, ας πούμε, της φαινομενολογίας, ο οποίος πολύ περιληπτικά λέει ότι έχουμε μία προθετικότητα ως προς τα αντικείμενα. Δηλαδή ότι η αντίληψή μας πάντα στρέφεται προς τα αντικείμενα, τη χρήση των αντικειμένων, το πώς μπορούμε να έχουμε μία τριβή με τα αντικείμενα και να προκύψουν πιθανά και συνδυασμοί μπορεί να προκύψουν με βάση τη χρήση τους κάποια σχήματα και εκεί. Αλλά εν τέλει είναι αυτό το οποίο ονομάζει Lebenswelt, τέλος πάντων, την έννοια της καθολίκευσης μέσα στη ζωή όταν έχουμε αυτή την εμπειρία προς τα αντικείμενα. Ότι όλη η σκέψη στρέφεται αναγκαστικά προς τα αντικείμενα. Δηλαδή, εγώ για να μπορέσω να έχω μια λογική πρόταση, μια λογική σειρά, δεν μπορώ παρά να μην αναφερθώ σε κάποιο αντικείμενο. Τώρα μιλάμε για αντικείμενα τα οποία μπορεί να είναι μη έμψυχα αντικείμενα. Δηλαδή, αν εγώ θέλω να μιλήσω για το ποτήρι, αν θέλω να μιλήσω για την έννοια του χρώματος, σκέφτομαι το γενικό κόκκινο χρώμα ή την ερυθρότητα. Αν θέλω να μιλήσω, ας το πούμε, για την κυμολία και όταν εγώ γράφω με την κυμολία στον πίνακα, πρέπει να σκεφτώ ότι μέσω αυτού του αντικειμένου προκύπτει η γενική διαδικασία της γραφής, ας πούμε, η οποία προϋπάρχει λιγάκι και του αντικειμένου της κυμολίας και της διαδικασίας της γραφής πάνω στον πίνακα. Δηλαδή ότι υπάρχει αυτό το οποίο λέει είναι ότι υπάρχουν τα αντικείμενα, υπάρχει η χρήση των αντικειμένων και προϋπάρχει μία λογική η οποία είναι ήδη έμφυτη και σκεφτόμενοι εμείς πριν από τα αντικείμενα, πριν από το επίπεδο των αντικειμένων, μπορούμε να περάσουμε σε πιο γενικές κατηγορίες σκέψης. Όπως είναι, ας πούμε, η έννοια του χρώματος, όπως είναι η έννοια της γραφής, ας πούμε, στο παράδειγμα την κυμολία. Αλλά όλο αυτό εδώ οδηγεί σε μια συμμετοχή στο σύνολο της κοσμικότητας, στο σύνολο δηλαδή των πραγμάτων τα οποία απαρτίζουν τον κόσμο μέσα στον οποίο ζούμε. Και φυσικά των άψογων αντικειμένων και των εμβίων και τα λοιπά. Γι' αυτό λέει για την αίσθηση, ας πούμε, του κοσμικού. Σαν εμβόλυμη σκέψη αυτό μου. Ναι, αλλά αναφέρθηκες όμως, έτσι προσπαθώντας να το περιγράψεις, μίλησες μάλλον για τα αντικείμενα προϋπάρχουν ή υπάρχουν. Και λίγο να ρωτιέμαι, τι ορίζουμε τελικά ως ύπαρξη. Περισμός ύπαρξη, ως υπάρχει. ύπαρξη. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, το ότι κάτι υπάρχει. Υπάρχει ένα αντικείμενο, δεν μιλάμε για την ύπαρξη όπως αυτή εδώ, τέλος πάντων, εκφράζεται με ένα νόημα προς τα είναι, που λέει ο μαθητής, ας πούμε, του Χούσερλ Χάιντιγκερ, ότι πρέπει να νοηματοδοτήσουμε εμείς την ύπαρξή μας και να νοηματοδοτήσουμε τη σχέση μας με τους υπόλοιπους και με τα αντικείμενα. Το νόημα του είναι αυτό το οποίο ονομάζει, αλλά η ύπαρξη. Ένα από τα πιο θεμελιώδη ερωτήματα είναι αν υπάρχει κάτι πέρα από το τίποτα. Και πώς αυτό το τίποτα μπορεί να λάβει μία μορφή. Για να λάβει μία μορφή πρέπει να προβούμε είτε σε μία καθονομασία ή σε έναν καθορισμό. Δηλαδή να πούμε ότι αυτό είναι τέλος πάντων ένα παραλληλόγραμμο και έχει το συγκεκριμένο σχήμα ή απαρτίζεται από κάποιες γραμμές ή γωνίες. Για μένα έχει να κάνει με το πρωταρχικό σημαίνον το οποίο θα δώσει ένα πρώτο καθορισμό για να πούμε ότι κάτι είναι έτσι
ώστε να το περιγράψουμε και να πούμε ότι υπάρχει μέσα σε ένα συγκεκριμένο χώρο, πιθανά σε ένα συγκεκριμένο χρόνο ή ένα κόσμο, αν ορίσουμε κάποιες συνθήκες ύπαρξης ενός αντικειμένου, αλλά έχει να κάνει με τα στοιχεία, με τα σημερινόμενα τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε έτσι ώστε να κάνουμε ένα καθορισμό ή μια περιγραφή αυτού του οποίου τελικά υπάρχει. Και μετά, σε ένα δεύτερο χρόνο, να το διαχωρίσουμε πιθανά με κάτι το οποίο λέμε ότι δεν υπάρχει, είναι έξω από αυτόν τον κόσμο, ο οποίος μπορεί να έχει αυτούς τους κανόνες περιγραφής λειτουργίας, για να πούμε ότι εν τέλει έχουμε ένα ον υπαρκτό και ένα μειόν πιθανά, το οποίο μειόν δεν μπορεί να προσεγγιστεί ή τέλος πάντων ανήκει σε έναν κόσμο ο οποίος με τα μέσα τα οποία έχουμε δεν μπορεί να περιγραφεί. Δεν ξέρω. Οπότε αναφέρεσαι ουσιαστικά στο υπάρχον το κόσμο. Στο υπάρχον τον κόσμο πιθανά, ναι. Σε αυτό σε πρώτη φάση. Τώρα, αν αυτό εδώ είναι μια ιδέα, αν είναι κάτι πιο γενικό, ας πούμε, σε ένα επίπεδο ιδέας, και πάλι μια ιδέα πρέπει να έχει και αυτή ένα περιεχόμενο. Το οποίο στην προκειμένη περίπτωση θα εκφραστεί γλωσσικά. Μπορεί να εκφραστεί πιθανά με μια άλλη δημιουργική διαδικασία, όπως είπες, που μπορεί να είναι ο δρόμος τον οποίο θα επιλέξω ή το φαγητό το οποίο θα φτιάξω ή ακόμα ένας πίνακας ή ένα μουσικό κομμάτι κτλ. Και εδώ πέρα πάει το κομμάτι της έμπνευσης, αυτό το οποίο αποτελείται έμπνευση, γιατί ουσιαστικά η έμπνευση υπό ένα κενό προκύπτει. Δηλαδή, είτε εγώ έχω ένα λεπτό χαρτί μπροστά μου και αρχίσω και γράφω ένα κείμενο, ένα ποίημα, κάτι, είτε έχω ένα λευκό καμβά και αρχίζω και βάζω χρώματα ή δημιουργώ μορφές. Δεν ξέρω ποια είναι αυτή εδώ η φάση πύκνωση μέσα από τις οποίες διαδικασίες θα προκύψει κάτι και θα αρχίσω να γράφω κτλ. Αυτό μπορεί να μας βοηθήσει περισσότερο η Ελένη, δεν ξέρω εσύ. Δηλαδή, όταν εμπνέεις, ας το πω γενικά, αρχίζει από κάπου, βγαίνει αυτόματα. Χθες είχες πει ότι έχεις μια γενική ερευνητική διαδικασία, έχεις μια ιδέα την οποία δουλεύεις και ερευνάς και σιγά σιγά το ένα έργο μετά το άλλο αρχίζουν και παίρνουν κάποια μορφή, αλλά τη στιγμή που βάζεις το πρώτο χρώμα, το πρώτο πινέλι, το έχεις σκεφτεί ποτέ πώς αυτό το προκύπτει? Σίγουρα νιώθω και έχει να κάνει με την εμπειρία μου. Και ουσιαστικά, ας πούμε, έτσι όπως το ρωτάς, η πρώτη πινελιά είναι αυτή η ορμή που με οθεί από μέσα μου να βγάλω προς τα έξω αυτό το κομμάτι της εμπειρίας μου, το οποίο εκείνη τη στιγμή είναι σε διαδικασία έρευνας. Αλλά προκύπτει αυτή εδώ η εμπειρία μέσω μιας έρευνας. Πρώτα. Ναι. Κάτι έχεις σχηματοποιήσει, ας πούμε, στο μυαλό σου, έχεις ένα πλαίσιο, να το πω έτσι. Τεχνικά και μετά και θεματικά. Δηλαδή αυτά τα δύο πάνε μαζί. Το τεχνικό με το θεματικό μπορεί, ανάλογα με την τεχνική την οποία θέλεις να χρησιμοποιήσεις, να οδηγηθείς και σε άλλα αποτελέσματα τελειώς. Ναι. Επιλέγεις δηλαδή και τεχνική αρχικά ή σου έρχεται και η τεχνική? Μπορεί να δοκιμάσω μια θεματική να τη δουλέψω με διαφορετικούς τρόπους. Ας πούμε, μπορώ να τη δουλέψω και ανθρωποκεντρικά, μπορώ να τη δουλέψω και βαφηρημένα, έτσι με διάφορους τρόπους. Μετά μπορεί αυτό να με πάει κάπου αλλού, οπότε αυτό εκεί έτσι είναι ένα άφημα, να το πω, και μια εμπιστοσύνη στη διαδικασία και στο που μπορεί να με βγάλει. Ξέρεις πότε τελειώνει ένα έργο, είναι η άλλη ερώτηση. Ξέρεις ότι αυτό το έργο τώρα έχει τελειώσει, δεν βάζω κάτι παραπάνω, είναι τέλεια. Αυτό είναι ζήτημα εμπειρίας. Είναι ζήτημα εμπειρίας. Και εκεί είναι κάτι που θα ήθελες να προσθέσεις ή να σημειώσεις κάτι περισσότερο? Σκέφτομαι ως προς την ερώτηση που απευθύνεσαι σε σένα, ως προς το πώς ξεκινάει, πώς ξεκινάς ένα έργο. Και κάπως πάνω σε αυτό, για να το συνδέσω λίγο με το κομμάτι της δημιουργικότητας, έτσι σκέφτηκα κάπως έντονα και το σημείο έτσι της
του τραύματος ως προς τη δημιουργικότητα ενός ανθρώπου. Ναι, αυτό θα ήθελα πολύ έτσι να το δούμε. Ότι ένα τραύμα το οποίο δηλαδή θα αναδειχθεί με κάποιο τρόπο μπορεί να προκαλέσει κάποια έκφραση. Όχι, ούτε καν μέχρι εκεί. Ότι μιλήσαμε κάπως για τη δημιουργικότητα ως μια έμφυτη τάση του ανθρώπου, αλλά και την ίδια στιγμή από πολύ νωρίς, ανάλογα με τις συνθήκες που κανείς μπορεί να μεγαλώνει και να αναπτύσσεται, και τα μηνύματα που μπορεί να λάβει από το περιβάλλον του ως προς τη δημιουργικότητά του, μπορούν να μπλοκάρουν με έναν τρόπο. Και αυτό κάπως να λειτουργήσει ανασταλτικά, όχι μόνο, όχι έτσι απλά γενικότερα στους ανθρώπους, ακόμα και σε ανθρώπους και σε καλλιτέχνες, που κατά τα άλλα θεωρούμε ότι είναι πολύ δημιουργικοί άνθρωποι, αλλά πολλές φορές, ναι, μπορεί να δημιουργούν έργα κτλ. Αλλά τουλάχιστον από την εμπειρία μου δουλεύοντας έτσι και εκπαιδευτικά μέσα στη χρήση της τέχνης, μέσα στην ψυχοθεραπεία, έχω παρατηρήσει έτσι πόσο τραυματισμένη είναι και η δική τους δημιουργικότητα. Ναι, ακολουθούν, ναι, εστιάζονται στο τεχνικό κομμάτι, ναι, εστιάζονται έτσι στο καθαρά εικαστικό, αλλά έχω δει πόσο πολύ δυσκολεύονται να αφεθούν στη διαδικασία, τη θεραπευτική, και να επιτρέψουν στον εαυτό τους να πάει προς το σημείο που τους οθεί με έναν τρόπο. Και κάπως το σταματούν και τον μπλοκάρουν. Και εστιάζονται πολύ στο να βγει κάτι άρτιο. Ή μπορεί να το μπλοκάρουν γενικά, ας πούμε, με writer's block, ας πούμε, το blog του συγγραφέα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, γενικά. Μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση αυτό που περιγράφεις και εκεί, πόσο ταιριάζει, ας πούμε, σε μένα. Το πώς, ενώ είμαι ζωγράφος και γράφω και ζωγραφίζω και ράβω και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, όμως ο τρόπος που περιγράφεις τη δημιουργικότητα, πάρα πολλές φορές νιώθω ότι είναι μπλοκαρισμένος και μάλιστα ότι είναι απαγορευτικό κιόλας για μένα να ανακαλύψω τη δημιουργικότητά μου με άλλους τρόπους. Και βλέπω δηλαδή μια ακαμψία εκεί. Οπότε εκεί αντιλαμβάνομαι έτσι το τραύμα αυτό που λες, τη δημιουργικότητα. Το τραύμα ως φόβος, ως άγχος, δεν ξέρω πώς να το ονομάσω έτσι απλά, μπορεί να βγαίνει στον καμβά και ας πούμε υπάρχει μια τέλος πάντων υποκατηγορία, ας το πούμε, της αισθητικής και της θεωρίας τέχνης, η οποία προσπαθεί να δει είτε την ψυχική νόσο όπως έχει αποτυπωθεί στην τέχνη, είτε την νόσο όπως έχει αποτυπωθεί στην τέχνη, είτε πιο γενικά το κακό όπως έχει αποτυπωθεί στην τέχνη, δηλαδή την έννοια του κακού. Μπορούμε εν τέλει να μπαίνουμε σε τις τυποποιήσεις ή είναι καθαρά λίγο αυθαίρετα αυτό εδώ. Να πούμε ότι αυτό εδώ το έργο είναι σκοτεινό, λέω κάτι πολύ γενικό, άρα πιθανά ο καλλιτέχνης να ήταν έτσι ή αλλιώς. Που εν τέλει αυτές οι κατηγοριοποιήσεις και με βάση την επιστήμη της ψυχιατρικής, ψυχολογίας κτλ. Όντως έχουν κάποια βάση ή όχι? Ναι, τώρα με αυτό έτσι μπαίνω στη διαδικασία να αναρωτηθώ τι ορίζουμε ως κακό και τι σημαίνει κακό για τον καθένα, ή τι σημαίνει νόσος, ή, έτσι, μπορώ να αναρωτηθώ για όλα αυτά, αλλά αφήνοντάς το λίγο στην άκρη, σκέφτομαι έτσι για το κομμάτι του τι σημαίνει για τον καθένα, τι σημαίνει, ας πούμε, για τον καλλιτέχνη που δημιουργεί ένα συγκεκριμένο έργο και τι νόημα μπορεί να έχει το χρώμα που χρησιμοποίησε, η γραμμή που μπορεί να τράβηξε σε ένα σημείο, το κενό που μπορεί να έμεινε σε κάποιο άλλο. Κάθε τι, κάθε σχήμα, κάθε χρώμα, κάθε μορφή, κάθε σύμβολο που υπάρχει
στο έργο, έχει ένα νόημα για αυτόν που το δημιούργησε. Ερμηνευτικά μπορεί να υποθεί και να ακουστούν έτσι πολλά πράγματα, αλλά για μένα ερμηνευτική αξία δεν έχει κάτι εκ των υστέρων, αλλά εκείνη τη στιγμή που δημιουργείται, από αυτόν που το δημιουργεί, να το νοηματοδοτήσει. Τουλάχιστον με αυτόν τον τρόπο κάπως στεκόμαστε στην ψυχοθεραπεία. Και έτσι, αντίστοιχα, και εμείς βλέπουμε το πώς είναι για τον θεατή το έργο τέχνης. Γιατί προβάλλει δικά του πράγματα. Οπότε, ακόμα και όλο αυτό που περιέγραψες και εκεί, τα κενά, το πόσο χρώμα, ας πούμε, έχει χρησιμοποιηθεί, το τι μπορεί εκεί να είναι ζωγραφισμένο, ακόμα και αυτά έχουν νόημα για τον θεατή, γιατί κάθε άνθρωπος βγάζει το δικό του αφήγημα. Αλλά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το αφήγημα, αυτό που λέγαμε και χθες, το αφήγημα του καλλιτέχνη. Ναι, και όχι μόνο του καλλιτέχνη, του καθενός. Του καθενός, ναι, Ναι, δηλαδή, ακόμα και εγώ, ας πούμε, βλέποντας ένα έργο τέχνης, μπορεί αυτό να δείχνει κάτι, να απεικονίζει κάτι πολύ ευχάριστο, ας πούμε, αλλά εγώ να έχω μια δυσάρεστη ανάμνηση αντίστοιχη και τελικά το έργο αυτό για μένα να είναι δυσάρεστο έργο. Οπότε να είναι ένα έργο που δεν μ' αρέσει, ας πούμε. Ναι. Σε πολύ γνωστά έργα, ας πούμε, ο Van Gogh είναι ένα πολύ κλασικό παράδειγμα, από το οποίο κινούν πολύ για να πούν ότι, ξέρετε, βρισκόταν σε μια κατάσταση άλλη. Για να μπορέσουμε να δούμε μετά και άλλες περιπτώσεις, ας πούμε. Όλοι οι καλλιτέχνες βρίσκονται σε μια κατάσταση άλλη. Ναι. Σκέφτομαι ότι κάπως όλο αυτό ακολούθησε γνωρίζοντας ένα κομμάτι όλης της ιστορίας του και προσπαθώντας κάπως να γίνει κάποιο είδους ανάλυση μεταγενέστερα όμως και έχοντας όλη αυτή τη γνώση από πριν. Είναι πολύ διαφορετικό. Ή μετά κάποιες, τι να πω, αναλύσεις μεταγενέστερες πάλι, οι οποίες είχαν κινηθεί στη σφαίρα της μελαγχολίας, ότι παραδείγματος χάρη οι καταραμένοι ποιητές, δεν ξέρω, ο Λοντριαμόν, ας πούμε, ο Μαρλαμέ, όλοι αυτοί βγάζανε ένα αίσθημα δυσφορίας, το οποίο σχετιζόταν και με το Παρίσι, ας πούμε, στα τέλη του 19ου αιώνα, με ένα αίσθημα μελαγχολίας, με ένα αίσθημα θλίψης, ο Μποντλέρ επίσης. Και αυτό το Spleen de Paris, ας πούμε, η μελαγχολία του Παρισίου, είναι πάλι ένα κλασικό παράδειγμα το οποίο συνήθως εκκινούν για να πούν ότι, ξέρετε, έτσι αποτυπώνεται η μελαγχολία στην ποίηση, γιατί αυτό είναι ένα κλασικό μελαγχολικό ποίημα. Ένα κλασικό ποίημα το οποίο προκαλεί δυσφορία και στον καλλιτέχνη και σε αυτό που το διαβάζει. Και μετά φυσικά έχουν αρχίσει και άλλες αναλύσεις και για πιο σύγχρονα, ας το πούμε, κείμενα. Τι να πω τώρα, σκέφτομαι την ψύχωση 448 της Σάρα Κέιν, που είναι πάλι ένα πολύ έτσι, σπαραχτικό, ας το πούμε, κείμενο θεατρικού μονολόγου, ας πούμε, που πραγματικά βγάζει τα όλα της αδιέξοδα τα οποία είχε εκείνη τη στιγμή που μπορεί να το έγραφε πάλι πιο πριν, ας πούμε, η ποίηση ξανά της Emily Dickinson, που είναι και περιπτώσεις καλλιτεχνών οι οποίοι οδηγήθηκαν στην αυτοχειρία, ή ο Καριωτάκης, ας πούμε, που είναι και ένα παράδειγμα για την ελληνική ποίηση, πολύ κλασικό κτλ. Από την άλλη, είναι αυτό το οποίο λες, ότι μπορεί να είναι μεταγενέστερες ερμηνείες. Σίγουρα κάποιοι από αυτούς εδώ βασανίστηκαν, αλλά πάλι μπορεί να μπαίνουμε σε τυποποιήσεις του εν τέλει, και σε αυτό εδώ που υπέβασα και εγώ, το τι σημαίνει να βρίσκουμε σε μια κατάσταση άλλη εν τέλει όχι. Και να δαιμονοποιούμε κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να μην είναι έτσι όπως νομίζουμε και να αφορούσαν τον καλλιτέχνη, το αφήγημά του εκείνη τη στιγμή. Έχεις πέσει ποτέ σε παγίδα
του να έχεις κάποιες αφορμές και να παραδειγματιστείς από έργα, είτε είναι αυτά ζωγραφικά, είτε κινηματογραφικά, είτε λογοτεχνικά ή οτιδήποτε. Όχι με σκοπό να μιμηθείς, με σκοπό να πάρεις κάποια στοιχεία από αυτά για να τα βγάλεις στον καμβά και τελικά να έχεις κάτι, ας το πούμε, στο μυαλό σου, το οποίο θα σε οδηγούσε σε αυτό το αποτέλεσμα και τελικά να κατάλαβες ότι πρέπει να βάλω το δικό μου στοιχείο για να πέριψες τελείως, ας πούμε. Δεν ξέρω πώς να το πω. Δηλαδή, εσύ κάνεις μια έρευνα, παίρνεις εικόνες από οπουδήποτε, είτε από αυτά τα οποία βλέπεις, διαβάζεις, είτε δημιουργώντας τις μέσα στο μυαλό σου. Και λες, θα κινηθώ προς αυτήν την κατεύθυνση. Θέλω να βγάλω αυτό το αποτέλεσμα ή αυτή τη θεματική, αυτό το τέτοιο. Και να καταλήγεις να λες ότι όλο αυτό είναι λάθος. Εγώ αυτό βιώνω εκείνη την περίοδο ή έτσι αισθάνομαι εκείνη την ώρα. Αυτό που ερευνώ είναι κάτι ξέχρωμο αυτό το οποίο νιώθει, αυτό που θέλω να περάσω. Και να λες το πάω τελείως αλλιώς. Το πάω με έναν τρόπο, ας πούμε, δικό μου. Ναι, έχει. Και μάλιστα εδώ, ας πούμε, και στη συγκεκριμένη θεματική, έχει συμβεί σε πάρα πολλά έργα. Αυτό που περιγράφεις. Δηλαδή ξεκίνησαν με έναν διαφορετικό τρόπο και τελικά κατέληξαν κάπου αλλού. Και μάλιστα τα άφησα και έτσι όπως κατέληξαν και ήμουν και πολύ εντάξει με αυτό. Άρα, είχαμε πει πριν για το τραύμα. Τι άλλο μπορεί να μπλοκάρει κάτι, να μας οδηγήσει σε άλλες τελείως επιλογές? Δηλαδή, εγώ σκέφτομαι κάτι, το δουλεύω, και είτε με μπλοκάρει προς την έκφραση, είτε το απορρίπτω, είτε... Τι άλλο μπορεί να είναι αυτό εδώ? Είναι κάτι το οποίο αισθάνομαι εκείνη την ώρα, είναι κάτι το οποίο σκέφτομαι εκείνη την ώρα και το φρενάρει, ας το πούμε, η λογική, δεν ξέρω εγώ τι, κάποια περιστολή, δεν μπορώ να πω ηθική, γιατί η ηθική μπαίνει σε άλλα χωράφια. Κάποια περιστολή, κάτι το οποίο με μπλοκάρει, ας πούμε. Μπορεί να μην είναι τραυματικό. Να είναι αισθητικό, δεν ξέρω. Δεν μιλήσαμε για το τραύμα γενικά, μιλήσαμε για το τραύμα της δημιουργικότητας. Το τραύμα της δημιουργικότητας. Το οποίο είναι πολύ συγκεκριμένο και το οποίο συνήθως κατά βάση σχετίζεται με την κριτική που έχουμε δεχτεί. Με όποια μορφή κριτικής. Με όποια μορφή κριτικής. Γιατί μπορεί να έχει πραγματικά πολύ διαφορετικές μορφές που να μην το συνδέουμε ότι απαραίτητα είναι κριτική. Όπως για παράδειγμα ο έπαινος. Το να δέχομαι διαρκώς, ας πούμε, πολύ έτσι θετικά σχόλια για κάτι που έχω φτιάξει, έχω δημιουργήσει. Είναι μία μορφή κριτικής και αυτό. Αυτό ουσιαστικά είναι που μπλοκάρει, που τραυματίζει από πάρα πολύ νωρίς τη δημιουργικότητα ενός ανθρώπου. Είναι πολύ συγκεκριμένο. Πολύ συγκεκριμένο. Άρα σε αυτό που ρώτησες έτσι στην Έλενα, πώς κινείται ουσιαστικά στο να δημιουργήσει και τις επιρροές, αν κατάλαβα καλά, που μπορεί να υπάρχουν από κάτι που έχει δει, άλλο έργο, κάτι που έχει διαβάσει, τέλος πάντων. Σκέφτομαι λιγάκι το πώς, ας πούμε, μάλλον αν το καταλαβαίνω καλά το ερώτημα, το πώς διαχωρίζει κανείς τις επιρροές από την εμπειρία της σχέσης που μπορεί να έχει κανείς, τις σχέσεις με έναν καλλιτέχνη που έχει μελετήσει ή που μπορεί να έχει γνωρίσει. Και κάπως αυτό έρχεται ως όμως εμπειρία πια δική μου και μπορεί να βγαίνει και μέσα από τα έργα μου, αλλά και ταυτόχρονα να διαφοροποιείται και να διαχωρίζεται από τον άλλο και πόσο τελικά μπορεί να είναι κάτι τελείως διαφορετικό που να αφορά το ότι απλά ακολουθώ το ίδιο με κάποιον άλλο καλλιτέχνη. Κάπως έτσι το αντιλαμβάνομαι. Είναι διαμέτρου αντίθετα για μένα αυτά τα δύο. Γιατί δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να υπάρξει εκ νέου γνώση από το μηδέν, αλλά όλο αυτό έρχεται μέσα από την εμπειρία μας, από την εμπειρία της σχέσης μας με όλο τον κόσμο.
σαν όλο να είναι μία μαγιά, κάπως. Όμορφο. Σας ευχαριστούμε.